Αγαπητοί φίλοι και φίλες του Crypto Advanced, καλώς ήρθατε σε ένα Crypto Advanced Show Special Edition. Σήμερα έχω την τιμή να φιλοξενώ εδώ τους εκπροσώπους του Aqua Help Foundation. Να καλωσορίσω τους καλεσμένους μου, τον Γιώργο Κροφιά, τον πρόεδρο του Ιδρύματος. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Γιάννη. Τον Χάρη Παυλίδη, που είναι αντιπρόεδρος του Aqua Help Foundation. Και τον Παναγιώτη, ο οποίος είναι υπεύθυνος του Development και γενικά της ανάπτυξης του Ιδρύματος. Γεια χαρά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Είναι χαρά μας να σας φιλοξενούμε σήμερα στο Crypto Advanced Show. Όπως όλοι οι φίλοι μας γνωρίζουν, έχουμε ξεκινήσει μια σειρά από ειδικές εκπομπές, στις οποίες παρουσιάζουμε αξιόλογα project, τα οποία πρέπει ο κόσμος να γνωρίζει και για αυτά. Και στο πλαίσιο το σημερινό, μπίπτει μέσα στη δικιά μας ουσιαστικά πολιτική, να προωθούμε project τα οποία ωφελούν την κοινωνία, ωφελούν τον άνθρωπο σαν οντότητα, την κοινωνία γενικά και το περιβάλλον. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα ήθελα να αρχίσετε να μου λέτε σιγά-σιγά περισσότερα πράγματα για το Aqua Help Foundation. Να ξεκινήσω όμως, πρωτού πούμε για αυτό, πώς σας μπήκε η ιδέα και ποια είναι η δικιά σας εμπειρία από τα κρύπτο. Να ξεκινήσουμε με τον πρόεδρό μας, τον Γιώργο τον Κροφιά. Καλησπέρα ξανά. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το υπέροχο event, το διαδικτυακό. Οικολογία και τεχνολογία. Δύο μεγάλες έννοιες, δύο έννοιες οι οποίες είναι συνδεδεμένες με την καθημερινότητά μας και θα έπρεπε να είναι συνδεδεμένες με την καθημερινότητά μας. Εγώ, σαν Κορφιάς Γιώργος, επιχειρηματικά ασχολούμαι με το κομμάτι του yachting. Έχω μια εταιρεία η οποία εδρεύει στο Μαϊάμι και έχω operations σε 22 χώρες. Αυτή είναι η επαγγελματική μου δραστηριότητα. Αυτή η δραστηριότητα με έκανε να ταξιδεύω πάρα πολύ τα τελευταία 10 χρόνια. Ίσως και παραπάνω, μεγάλωσα. Όμως, στην απόλαυση των ταξιδιών μου, αυτό το οποίο ουσιαστικά μου χάλαγε όλη αυτή η γλυκιά εικόνα, ήταν η μόλυνση που έβλεπα. Η μόλυνση που έβλεπα στη θάλασσα, η μόλυνση που έβλεπα στα βουνά, στα δάση. Δεν μπορώ να δικάσω, επειδή είμαι λάτρης του snorkeling, όταν βούταγα μέσα στη θάλασσα, πώς έβλεπα στο βυθό ατελείωτα σκουπίδια, μια μόλυνση απερίγραπτη. Αυτό λοιπόν, αυτή η δυσκολία μου να αποδεχτώ ότι έχουμε μολύνει τόσο πολύ τον πλανήτη μας και ότι αδιαφορούμε για αυτό, επιδεικτικά όλοι μας σχεδόν, αυτό ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι της υπομονής μου και ίδρυσα το Aqua Help Foundation. Ένα ίδρυμα οικολογίας, φιλελληνισμού, εκπαίδευσης και δράσης. Πότε ξεκίνησε χρονολογικά το Aqua Help? Το Aqua Help Foundation είναι ένα παιδί της γενιάς του COVID, 2020. Εκεί λοιπόν πήραμε μέσα από όλη αυτή τη δυσκολία που υπήρχε. Είχαμε το χρόνο να σκεφτούμε, να επεξεργαστούμε τα δεδομένα και να βάλουμε προτεραιότητες. Και έτσι το 2020 υπάρχει η απόφαση και ίδρυσα το Aqua Help Foundation το 2020. Με στόχο να κάνουμε δράσεις. Με στόχο να είμαστε εκεί όταν θα χρειαστεί να βοηθήσουμε τη χώρα μας, αλλά και όλο τον πλανήτη, στο μέτρο που μπορούμε. Βέβαια. Το θέμα είναι να γίνονται οι πράξεις, αυτό ακριβώς, γιατί περισσότεροι μένουν στις επικοινωνιακές δηλώσεις, να πούμε, και είναι λίγοι άνθρωποι που περνάνε να κάνουν πράξεις αυτά που λένε. Ασφαλώς. Και αυτό ακριβώς είναι κάτι το οποίο το κάνουμε με αυταπάρνηση και εγώ και η ομάδα μου. Είναι κάτι το οποίο αισθανόμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Φέτος, το 2021, ξεκινήσαμε από την Ελλάδα το πρώτο κίνημα οικολογίας και φιλελληνισμού, το Clean It Like Greek. Με ένα πάρα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Συνεργαστήκαμε με 22 δήμους, επισκεφθήκαμε 22 δήμους σε όλη την Ελλάδα, εμβληματικούς, υπογράψαμε χάρτες οικολογικής συμπόρευσης, σηκώσαμε στις πλατείες και σε κεντρικά σημεία των δήμων συμβόλαια οικολογικής αφύπνισης που μπορούσαν και οι πολίτες να υπογράψουν, να υπογράψουν και έτσι να νιώσουν και τη χαρά και την ευθύνη και την ικανοποίηση ότι εμείς
φροντίζουμε τον τόπο μας. Αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο, γιατί είδαμε και την αγάπη του κόσμου. Και ασφαλώς καθαρίσαμε πάρα πολλές παραλίες, κάναμε καθαρισμούς βυθών, υιοθετήσαμε παραλίες, ούτως ώστε να υπάρχει μια συνέχεια σε αυτό. Και κάναμε και αρκετές άλλες δράσεις, γιατί είμαστε λάτρεις των πράξεων, όπως είπαμε προηγουμένως. Με αποκορύφωμα, εγώ θα πω 2, γιατί δεν θέλω να σας κουράζω μιλώντας πολύ. Μας κουράζετε, αλλήμωνο γι' αυτό είναι σκοπός της εκπομπής, να ενημερώσουμε και να μάθουμε. Και ούτως ή άλλως, και ό,τι άλλη πληροφορία έχουμε, θα είναι στην κάτω πλευρά του βίντεο, στις συνδέσεις θα βγουν όλα αυτά που λέμε. Υπέροχα, σας ευχαριστώ πολύ. 2 πάρα πολύ σημαντικές επιτυχίες, θα έλεγα, της AquaHelp προς την κατεύθυνση της φροντίδας του πλανήτη και της φροντίδας του πλανήτη, της ανάπτυξης της χώρας ως πραγματικά οικολογική, αλλά και της βοήθειας στην κουλτούρα των παιδιών, είναι ότι κάναμε μια πολύ σημαντική συνεργασία με την ΟΜΕΟΤΕ, ούτως ώστε να καθίσουμε και να συζητήσουμε την κοινή μας δράση στους πυλώνες της μοντέρνας οικολογίας και της υψηλής τεχνολογίας, γιατί είναι εξαιρετικά απαραίτητη. Και νούμερο 2, που αυτό νομίζω είναι το μεγαλύτερο κερασάκι σε αυτή την τούρτα, καταφέραμε και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, να έχουμε την AquaHelp και το Clean It Like Greek και τους κανόνες και τις αρχές της μοντέρνας οικολογίας να μπουν στα σχολικά βιβλία της μελέτης του περιβάλλοντος από το έτος 2022, μέσα από τις εκδόσεις Πορφύρα. Αυτό για μένα ήταν το πιο σημαντικό, γιατί έτσι μπορούμε να γαλουχίσουμε και να βοηθήσουμε τα μικρά παιδιά να μάθουν οικολογία. Είναι το πιο σημαντικό να συμπληρώσω και συγχαρητήρια καταρχάς που το καταφέρατε. Να πούμε ότι όλες τις συζητήσεις που κάνατε κατά τη διάρκεια του COVID, που αυτό ήταν ακόμα πιο δύσκολο, και να ταξιδέψετε και να ενεργοποιήσετε τους ανθρώπους, ήταν πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Και επίσης να πω, αυτό που κάνετε είναι το κλειδί, γιατί το κλειδί μάλλον για ένα καλύτερο μέλλον είναι να εκπαιδεύσουμε τις νέες γενιές. Γιατί όπως λένε και οι Άγγλοι πολλές φορές, you can't teach an old dog new tricks. Never. Έτσι ακριβώς είναι. Οπότε, ναι, κάναμε πράγματα. Προσπαθήσαμε. Δεν είμαστε βέβαια, για ένα πράγμα δεν κάνουμε. Δεν υποσχόμαστε πράγματα που δεν μπορούμε να κάνουμε. Ούτε ζητάμε να έχουμε ουσιαστικά δράσεις οι οποίες δεν έχουν ουσιαστική ουσία. Ο εντυπωσιασμός έρχεται μέσα από το πραγματικό αποτέλεσμα. Πλέον, κατά τη δική μου εκτίμηση, οι influencers, οι οποίοι φουσκώνουν ένα μεγάλο μπαλόνι, έχουν περάσει στο παρασκήνιο και ψάχνουμε τους impactors, αυτοί που κάνουν το αποτέλεσμα. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Αυτό είναι το κλειδί για την κοινωνία μας πλέον, γιατί ακριβώς έχουμε επηρεαστεί τόσο πολύ από το ψηφιακό κομμάτι, τους influencers, την ψεύτικη αυτή ψηφιακή εικόνα που έχουμε μπροστά μας, που είναι ένας ψεύτικος κόσμος, και πραγματικά τη διαφορά κάνουν οι άνθρωποι που φέρνουν αποτελέσματα. Εγώ τώρα με τη σειρά μου να ζητήσω και από τον Χάρη και από τον Παναγιώτη να μας πούνε μερικά πράγματα για τους ίδιους, και φυσικά στη συνέχεια να πούμε πώς μπορεί ο κόσμος να συμμετέχει, πώς μπορεί ο κόσμος να σας γνωρίσει, πώς μπορεί ο κόσμος να σας στηρίξει, που είναι και το αντικείμενο της εκπομπής σήμερα. Χάρη, σε ακούμε. Του δίνω τη σκητάλη. Καλησπέρα σας, εγώ είμαι ο Χάρης Παυλίδης. Με τον Γιώργο γνωριστήκαμε μέσα από το κομμάτι του yachting, καθότι ήμουν υπεύθυνος στην Μαρίνα της Λέρου. Και με τα κρύπτο ασχολούμαι από το 2017, κυρίως στην αρχή με mining και τα τελευταία 2 χρόνια και λίγο με trading. Είμαι hodler κι εγώ. Μπράβο. Και έτσι όταν ο Γιώργος μου παρουσίασε τον Απρίλιο το όλο εγχείρημα, ξεκίναγε με την AquaHelp. Ενθουσιάστηκα καταρχάς για τα αποτελέσματα που μπορούσαμε να φέρουμε και μετά είδα ότι υπήρχε δυνατότητα να συνδυάσουμε ακριβώς την τεχνολογία με την οικολογία, όπως ακριβώς λέει ο Γιώργος. Και ποιος καλύτερος τρόπος από το blockchain, για διάφορους λόγους. Και για τη διαφάνεια και για την καταγραφή των δεδομένων, για όλα αυτά, αλλά αφήνω εσάς να πείτε πώς το κάνετε αυτό. Ακριβώς, και εδώ είναι που και εγώ θα περάσω τη σκητάλη τώρα μάλλον στον πάνω, που είναι και ο υπεύθυνος, ο συντονιστής της ομάδας Development του Token και συνειδητής του Token.
Παναγιώτη, είμαστε όλα αυτά. Καταρχάς, καλώς ήρθες στο Advance Show και εσύ. Μια χαρά και πάλι σε όλους. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, γιατί παρακολουθώντας τόσα πολλά project στο εξωτερικό, από κρύπτο, από άλλα blockchain, από άλλα οτιδήποτε επιχειρηματικά project, εποχές κτλ. Κρατάτε για Ελλάδα το επίπεδο πάρα πολύ ψηλό για τον κόσμο και δεν είστε και πολύ μακριά, θα έλεγα. Και επειδή ξέρω ότι είστε δουλευταράδες, δεν θα αργήσετε να φτάσετε και ακριβώς στο level που υπάρχει στο εξωτερικό. Εντάξει, δεν θέλω να περιευθελογήσω. Απλά πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει το background το δικό μου, το ιστορικό ούτε της ομάδας. Και γενικά, όταν ξεκινάς ένα project στην Ελλάδα, επειδή ακριβώς είσαι στα ελληνικά, πολλές ο κόσμος σε υποτιμάει, νομίζω ότι είναι ένα ελληνικό project. Δεν μπορώ να αντιληφθώ. Απλά, αν μίλαγες αγγλικά, με την αξία που έχεις, θα έχεις ένα πολύ μεγαλύτερο, ευρύτερο κοινό. Αλλά σήμερα είναι η δικιά σας ημέρα, δεν θα πω για μας τι κάνουμε και ποιοι είμαστε. Πείτε μας για το σπουδαίο έργο που κάνετε, πες μας περισσότερα πράγματα για το πώς θα έχετε αυτή τη δομή πάνω στο blockchain, αν έχετε δημιουργήσει το token σας και πώς λειτουργεί αυτό. Ωραία. Λοιπόν, τώρα λίγα πράγματα για μένα. Ξεκίνησα και εγώ περίπου στο τέλος του 2017 με το mining. Με έναν ταπεινό υπολογιστή, μια καρτούλα, ενθουσιασμένος. Όταν ακόμα το Ethereum είχε $180. Το Bitcoin μόλις είχε ηρεμήσει από εκείνο το τρελό spike που είχε κάνει στα 18-19 και έπεσε στα 8-9. Και έτσι μπορούσες με πολύ απαλή ενέργεια να έχεις κάποια νομίσματα πολύ φτηνά κιόλας κτλ. Στη συνέχεια, λέω, αφού ασχολούμαι πολύ, πολλές οι κάρτες, πολλή ενέργεια, έκανα πολλά έτσι μηχανήματα. Λέω, ωραία, μάθησα αυτά τα νομίσματα, τι να τα κάνω. Έβλεπα την τιμή, ανέβαινε, κατέβαινε, οπότε θα έπρεπε να τα πουλήσουμε. Εκεί έρχεται και το trading, όπου βλέπουμε ότι σήμερα είναι μια καλή μέρα, σήμερα όχι. Οπότε με πολλά νομίσματα άρχισα να μαθαίνω τεχνική ανάλυση. Άρχισα να βλέπω πού να μπορώ, πόσο να περιμένω, άρχισα να μελετάω ειδήσεις σε όλο τον κόσμο. Εκεί άρχισαν τα project. Τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο, και εκεί αποδόμησα σχεδόν όλο τον πλανήτη οικονομικά και γεωπολιτικά και σε πολλά επίπεδα. Και από ένα σημείο και μετά, αφού πέρασε και καιρό, είχα τη θρέλα να λέω, βλέποντας project που κινούνται από εδώ και εκεί, χωρίς ουσία, αλλά να μπορούν να σημαντάρουν κόσμο, να κουνούν λεφτά πολλά. Χωρίς κάποιο άλλο, γιατί εμείς εδώ, σαν Ελλάδα, να μην μπορούμε να φτιάξουμε ένα ωραίο τοκενάκι, ένα ωραίο project, μια ωραία ιδέα. Μια ωραία γενικά κατάσταση που να έχει αντίκτυπο στην κοινωνία. Σκεφτόμασταν με το νερό, σκεφτόμασταν με τις μεταφορές, σκεφτόμασταν από εδώ και πάνω σε όλο αυτό το ψάξιμο βρήκαμε το Aqua Health Foundation, όπου είναι κάτι φανταστικό για την Ελλάδα. Είναι ένα project το οποίο κοιτάει πρώτα να βοηθήσει τον συνάνθρωπο και τον πλανήτη γενικότερα, οπότε και εμείς βρήκαμε αυτό που ψάχναμε. Τώρα, όσον αφορά, δεν ξέρω αν θέλετε να προχωρήσω κι άλλο σε τεχνικό επίπεδο. Να προχωρήσετε, σου λέω, η σκηνή είναι δικιά σας. Είμαι εδώ για σας, για να ενημερώσουμε τον κόσμο. Αφού λοιπόν είχαμε την ιδέα να τα παντρέψουμε. Ναι, με συγχωρείς. Αφού λοιπόν είχαμε την ιδέα να τα παντρέψουμε όλα αυτά, τα βάλαμε κάτω και ωραία. Ποια τεχνολογία και ποια project, ποια δίκτυα θα εκμεταλλευτούμε. Ψάχναμε το Ethereum. Η ιδέα καταρχήν ήρθε το Μάιο, έτσι τον Ιούνιο. Ήταν το Cardano που μας έκανε εντύπωση για smart contract που θέλαμε να δημιουργήσουμε, αλλά ακόμα δεν ήταν έτοιμη η κατάσταση. Ήταν το Binance Smart Chain, ένα καλό περιβάλλον για να αναπτύξεις μια δικιά σου εφαρμογή ή μια πλατφόρμα πάνω σε αυτό. Ήταν και το Ethereum και με τα δικά του προβλήματα και αυτό, όπως το gas fees κτλ. Οπότε τα βάλαμε κάτω, είδαμε ότι στο Cardano εκείνη την εποχή που είχαμε την ιδέα δεν ήταν ακόμα έτοιμη, γιατί έγινε κάπου τέλος Αυγούστου η εκκίνηση των smart contracts και τα λοιπά, και δεν ξέρω αν ακόμα το έχουν ξεκινήσει ακριβώς. Μόλις έχουν ξεκινήσει τώρα αυτές τις τελευταίες. Τώρα, ναι. Οπότε όταν εμείς αποφασίζαμε, ακόμα δεν ήταν κάτι safe για μας. Μια πιο safe επιλογή ήταν το Smart Chain της Binance, να κάνουμε πάνω στη Binance Smart Chain μια εφαρμογή εκεί πέρα, το δικό μας smart contract, αλλά επειδή, όπως σου είπα ήδη, το 2017 το Binance δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Οπότε σκέφτομαι και εγώ ότι στο μέλλον, έτσι πως είναι και τρελός αυτός ο κόσμος, πώς μπορεί να μην υπάρχει και το Binance σε κάνα 2 χρόνια, 3, ή να είναι κάπως αλλιώς. Οπότε ήταν και αυτό ένα ρίσκο ώστε να πατήσουμε πάνω στη Binance και στο Binance Coin κτλ. Πάνω το project μας. Οπότε καταλήξαμε τι μένει το Ethereum. Θα αποφασίσαμε το smart contract μας να είναι ένα ERC20 πάνω στο Ethereum, αλλά γνωρίζοντας όλα τα προβλήματα με τα gas fees και τη δημοπρασία που συμβαίνει και κάτι τρελά νούμερα 120 και 140 με μέσο όρο 80 τέλος πάντων δολαρίων για κάθε συναλλαγή, εδώ έρχεται και βρήκαμε τη λύση μας με το Polygon. Το Polygon είναι ένα proof of stake και αυτό, έτσι,
δίκτυο το οποίο έχει έρθει για να λύσει πολλά προβλήματα στο Ethereum, με το Layer 2 που τρέχει παράλληλα στο Ethereum, όπου μπορείς να κάνεις bridge τα deposits, ας πούμε, στο πορτοφόλι από το Ethereum στο Matic και έτσι από εκεί που κοστίζει ένα swap στο Uniswap, ας πούμε, για παράδειγμα, $25, άμα γίνεται bridge μέσω του Polygon, κοστίζει 0, για να το δω και ακριβώς, 0,0004. Οπότε έτσι γίνεται πολύ πιο ωραίο να το χρησιμοποιείς, πιο γρήγορο, δίνει και στην ταχύτητα αλλά και στο security πολλές λύσεις του Ethereum. Το Ethereum επίσης, όπως ξέρουμε, προετοιμάζεται να πάει και στο Proof of Stake, το Ethereum 2 δηλαδή, όπου θα είναι και πολύ πιο ωραίο και κοντά στο Polygon. Άρα και το Polygon, όσο το Ethereum θα το γυρίσει στο 2,0, Ethereum 2, πείτε το όπως θέλετε. Να σας πω, να ξέρετε ότι λογικό είναι όταν βγαίνει κάτι πρώτη φορά, ένα version της τεχνολογίας πρωτοποριακής που κόβει στο δικό σου νόμο να κάνεις transaction, φυσικά το setup το αρχικό δεν μπορεί να υποστηρίξει την ανάγκη για υιοθέτηση και τα κόστη, οπότε πρέπει να τους δώσουμε λίγο χρόνο να κάνουν αυτό το upgrade και ξεκίνησε το Cardano με τα smart contracts, το Binance Smart Chain και το Ethereum φυσικά θα κάνει το upgrade. Δεν είναι δυνατόν ο market leader να μην σου κάνει upgrade πάνω στα smart contracts και να σου ρίξει τα κοστολογία του. Απλά θέλουν χρόνο για να φτιάξουν όλη αυτή τη δομή, γιατί δεν είναι εύκολο να αλλάξει και τη δομή σου στο blockchain. Οπότε πολύ καλά κάνετε στρατηγικά, να σας πω συγχαρητήρια, γιατί διαφορετικά κοστολογικά θα βγαίνει σαν το παράθυρο, να το πούμε, της κοινώς με το ERC20 και καλά κάνετε και πήγατε στο Matic. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που ο κόσμος όσο περισσότερος δεν τα καταλαβαίνει. Βλέπουν τα coins σαν μετοχές και δεν καταλαβαίνουν την τεχνολογία από πίσω. Και εσείς ψάξατε και βρήκατε την τεχνολογία από πίσω. Είναι ένα πολύ καλό user case το πώς το κάνατε και πώς κατάληξατε εκεί. Ευχαριστούμε. Ναι, και για αυτό που είπα. Γιατί έχεις πάρει φορά, σε βλέπω. Κοίτα, είμαι ενθουσιασμένος με όλα αυτά. Μου αρέσει όλο αυτό και όποτε αρχίσω να το αναλύω, δεν μπορώ να σταματήσω. Πρέπει να μιλάμε, να κάνουμε την εκπομπή μέχρι το βράδυ. Αλλά για να συνεχίσω τη ροή, και όπως είπες και εσύ, το Ethereum έχει ήδη ξεκινήσει να κάνει τη μετάβαση. Αυτό θα γίνει σταδιακά σε 5 φάσεις. Τώρα είναι στη φάση 1, νομίζω από τη 0 έχει περάσει στην 1. Και τα προβλήματά τους, τις λύσεις τους και ήδη το δουλεύουν. Οπότε, αλλά σίγουρα θα τους πάρει κανένα χρόνο, 1,5 ακόμα, ίσως, αλλά θα το δούμε και αυτό. Έτσι τώρα ακριβώς δεν μπορούμε να ξέρουμε. Είναι και η αγορά που σπάει, είναι τρελή η αγορά, μία είναι ήλιος, μία είναι βράδυ, αλλά δεν σταματάει να εξελίσσονται όλα τα project πάνω σε αυτό. Έτσι βλέπουμε και θεσμικούς, βλέπουμε και πολλές μεγάλες εταιρείες να μπαίνουν στα κρύπτο. Δεν μπορείς να μην είσαι αισιόδοξος για το μέλλον. Πες μας περισσότερα πώς βασίσατε το μοντέλο σας πάνω στο blockchain και τι δημιουργήσατε πάνω σε αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν το Polygon. Έτσι είπαμε, το Layer 2 λύνει όλα τα προβλήματα. Μέχρι να κάνει τη μετάβαση το Ethereum στο 2, θα έχουμε εμείς το Polygon να λύνει το θέμα με τα gas fees. Έτσι. Και τώρα εμείς ουσιαστικά ξεκινάμε να παρουσιάζουμε ένα initial coil offering, το ICO μας δηλαδή, έτσι, όπου μπορείτε να το βρείτε στο aquahelp.space. Άμα θέλεις, μπορείς να μας δείξεις πράγματα στο share screen, αν το έχεις έτοιμο, να το δείξουμε εξω κοινό. Δώστε μου λίγο χρόνο. Ναι. Το έχω έτοιμο. Λοιπόν, είμαστε εδώ τώρα στο home. Share screen. Λοιπόν, ωραία. Κάνω share screen λοιπόν το site μας, το επίσημο, που φαίνονται τα πάντα. Άψογα. Φαίνεται. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο aquahelp.space, έτσι, όπου μπορεί να μας βρει ο κόσμος. Εδώ είναι η home, έτσι, η home σελίδα, όπου μπορείτε να βρείτε το white paper μας και λίγα λόγια για το foundation, έτσι, και λίγα λόγια έτσι, εισαγωγικά για το white paper, έτσι, όποιος θέλει. Εδώ είναι το white paper μας όλο αναλυτικά. Μισό λεπτό να το έχουμε. Έκτακτα. Πάλι λίγα λόγια έτσι πιο πλέον to the point για την ιδέα, για το πώς φτιάχτηκε και πώς βασίστηκε πάνω στο Aquahelp Foundation. Οι στόχοι που θέλουμε να πετύχουμε έτσι πιο αναλυτικά, ότι έχουμε ξεκινήσει από τη χώρα μας, ότι θέλουμε όλα αυτά να βοηθήσουμε κυρίως άμεσα κιόλας. Ένα μεγάλο παράδειγμα είναι αυτό που έγινε στην Εύβοια με τις φωτιές. Πώς από όλο αυτό το 10% από το ICO μας έχει στόχο να βοηθήσει άμεσα κατευθείαν εκεί. Εδώ θα βρείτε αναλυτικά όλο το roadmap μας, το οικοσύστημα, όλα τα αναλυτικά, το πώς δουλεύει το ICO
πώς θα δουλεύει το referrals, τα bonuses, το πώς θα φτάσουμε σταδιακά μέχρι το listing μας στο Uniswap. Πες μας λίγο το tokenomics γύρω από αυτό. Πόσα συνολικά coins θα δημιουργηθούν? Λοιπόν, Εδώ, να σταθούμε λίγο στο supply αυτό που είχες, ότι... Ναι, τώρα το έχω και εγώ εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το total supply μας θα είναι συνολικά 12 δισεκατομμύρια tokens, έτσι. Το 10% από όλα αυτά θα το έχουμε τώρα διαθέσιμο για το ICO. Το initial coin offering, έκτακτα. Το initial coin offering θα τρέξει σε 12 φάσεις. Και έτσι, που κάθε φάση τώρα 1η Οκτωβρίου ξεκίνησε και επίσημα η δεύτερη. Έτσι, κράτησε λίγο. Η πρώτη ήταν λίγο πιο, όχι τόσο επίσημα, αλλά έχουμε φτάσει πλέον στη δεύτερη, όπου πλέον είναι η επίσημη, το initial coin offering μας, έτσι. Άψογα. Ο σύνδεσμος όλα αυτά είναι από την κάτω πλευρά του βίντεο, θα το μοιράσουμε και εμείς στα social media. Κάθε φάση θα κρατάει 2 εβδομάδες από 1η Οκτωβρίου. Τώρα έχουμε ήδη τη δεύτερη, η οποία η τιμή είναι, και τα νούμερα είναι εδώ πιο ξεκάθαρα. Για παράδειγμα, η τιμή τώρα της τρέχουσας φάσης είναι 0,00144, έτσι. Ανά 2 εβδομάδες αυτό θα ανεβαίνει. Θα περνάμε στην τρίτη φάση, στην τέταρτη φάση, στην πέμπτη φάση κτλ. Μέχρι τη 12η. Αν κάθε φάση δεν ολοκληρώνεται ο στόχος, όπου είναι το 10% της κάθε φάσης, που θα είναι 83 εκατομμύρια κομμάτια, 83 εκατομμύρια tokens, θα είναι διαθέσιμα σε κάθε φάση. Ο κάθε επενδυτής θα μπορεί να αγοράσει σε κάθε φάση το 10% της διαθεσιμότητας της κάθε φάσης. Έτσι. Μέχρι και αν σε κάθε φάση δεν έχουμε καταφέρει τον αρχικό μας στόχο, δηλαδή να πωλήσουμε τα 83 εκατομμύρια διαθέσιμα tokens, θα κάνουμε μια τελευταία φάση, όπου αυτά που δεν έχουν πουληθεί θα τα πουλήσουμε στην τελευταία και να προετοιμαστούμε, να δούμε τι έχουμε πετύχει και από εκεί και πέρα να προετοιμαστούμε για το listing στο Uniswap, που θα είναι η πρώτη μας. Άρα υπάρχει προοπτική του μας μεγάλος στόχος. Είναι πολύ θετικό αυτό. Και θέλω να μου πεις λίγο πώς θα δουλεύει το token, δηλαδή ποια είναι η χρησιμότητά του και πώς θα χρησιμοποιηθεί ουσιαστικά για να καταγραφεί όλη η δράση αυτή μέσω του token πάνω στο blockchain σε σχέση με την οικολογία. Αυτό θέλω να εξηγήσουμε λίγο το μοντέλο στους φίλους μας. Αρχικά να πω ότι το token μας θα δουλεύει σε κάθε συναλλογή, θα έχει κάποια tax, τα οποία όταν θα αγοράζει κάποιος το 5% θα μπαίνει κατευθείαν στο liquidity του pool, του Uniswap, ας πούμε, του αρχικού pool, για να βοηθήσουμε λίγο στην ισορροπία της τιμής μας και τα λοιπά, στο αρχικό επίπεδο που είναι λίγο, για να γίνει ομαλά η μετάβαση από το ICO στο official listing. Έτσι. Μετά από εκεί και πέρα θα προετοιμάσουμε μια πλατφόρμα, η οποία εκεί στο token ο καθένας θα μπορεί να... Δώστε μου μισό λεπτάκι, παρακαλώ, να δούμε στην οθόνη. Όπου θα μπορεί να ξοδεύει τα token τους πάνω, ώστε αρχικά σαν merchandise να αγοράσει κάποιες σακούλες, κάποια καπελάκια, κάποια μπλουζάκια, οτιδήποτε έχει να κάνει με την οικολογία θα μπορεί να τα ξοδεύει πάνω στο token, έτσι. Επίσης, έχουμε σκεφτεί λύσεις πώς θα μπορούσε αυτό να χρησιμοποιείται συνέχεια, σαν να χρησιμοποιήσουμε ηλεκτρικούς κάδους, κάποιος να μπορεί να βάζει ένα πλαστικό, να μπορεί να βάζει ένα οτιδήποτε υπολογία για ανακύκλωση και να παίρνει πίσω ένα token και αυτό πάλι να έρχεται στην αγορά, στην πλατφόρμα, να μπορεί να το ξοδεύει εκεί πέρα. Το Aqua Health Token θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και στις υπηρεσίες yachting, η Aqua Youth Club, δηλαδή η μαμά εταιρεία του Aqua Health Foundation, που δραστηριοποιείται σε 17 χώρες, να μπορεί να δέχεται το Aqua Health Token σαν μέσο πληρωμής και άλλα πράγματα πολλά και επίσης το πιο σημαντικό, στην πλατφόρμα πάνω θα έρχονται charities, άλλες οργανώσεις, άλλοι οργανισμοί να μπορέσουν να κάνουν το δικό τους κομμάτι πάνω στην πλατφόρμα μας. Έτσι. Άρα, για να συνοψίσουμε εδώ, θα μπορούμε ουσιαστικά με το μέσο του token να αγοράζουν και να συνεισφέρουν και να αγοράζουν παύλα επενδύουν σε οτιδήποτε έχει σχέση με την οικολογία όσο αφορά υλικό υπηρεσία. Μάλιστα. Και φυσικά, όπως είπες, να πληρώνουν και με το charity καταρχάς donations. Άρα θα μπορούσε ουσιαστικά να λειτουργείται και σαν πλατφόρμα που άλλα project θα μπορούν να κάνουν raise κάποιο donation ουσιαστικά μέσω του token.
και να πληρώσουν και για τις υπηρεσίες του ευρύτερου οργανισμού με το token αυτό. Οπότε έχει αρκετά use cases το token. Θα μου επιτρέψετε για ένα λεπτάκι, Γιάννη, Παναγιώτη και Χάρη. Βεβαίως, άλλη μόνο αν δεν επιτρέψουμε στον πρόεδρο του Ιδρύματος. Επίσης, θα ήθελα να προσθέσω σε όλα όσα είπε ο Παναγιώτης και είναι απόλυτα σωστά, ότι ήδη βρίσκομαι σε διαδικασία συζήτησης με αρκετές μαρίνες ιδιωτικές σε όλο τον κόσμο και σύντομα θα έχουμε και ανακοινώσεις ότι το token μας θα το δέχονται σαν μέσο πληρωμής και πάρα πολλές μαρίνες σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι εκπληκτικό νέο. Νομίζω είναι πραγματικά πολύ... Αυτό είναι επιχειρήν. Αυτό είναι επιχειρήν και γι' αυτό είναι επιτυχία που έχετε πρόεδρο, έναν επιχειρηματία, πώς γνωρίζει, πώς να δώσει χρήση στο token και αξία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ αυτό ήθελα να πω μόνο. Συνεχίστε, σας ακούω και όταν χρειαστεί κάπου θα παρέμβω. Απλά πολύ. Έτσι για και εγώ τεχνικά λίγο να το κλείσουμε έτσι πάνω κάτω. Ουσιαστικά τώρα στη διαδικασία του ICO ο κόσμος βοηθάει, ο κόσμος μπορεί να βοηθήσει να στήσουμε όλο το πλάνο μας, όλο το project μας μέχρι τη διαδικασία, μέχρι το Μάρτιο ή τον Απρίλιο που στοχεύουμε να κάνουμε το πρώτο μας λήξη στο Uniswap σε όλα τα κομμάτια. Επίσης, πριν το είπα έτσι, όχι τόσο ολοκληρωμένα, είπαμε για το 5% που θα πηγαίνει κατευθείαν στο liquidity pool. Επίσης, ένα 3% θα είναι σύνολο ένα 10% tax και το 3% θα πηγαίνει επίσης, θα αποφασίζει το κοινό, θα κάνουμε κάποια governance, κάποιες ψηφοφορίες και υποψηφίσματα. Θα υπάρχει ένα πορτοφόλι, το οποίο θα είναι charity πορτοφόλι και θα αποφασίζει ο κόσμος πού θα γίνει τι, με αυτά που θα του προσφέρουμε και όλες τις ιδέες που θα έχουμε και από άλλες οργανώσεις που κάνουν το ίδιο πράγμα. Θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε έτσι. Θα υπάρχει ένα πορτοφόλι δηλαδή και αυτό επί της κάθε συναλλαγής θα συμβαίνει, που θα πηγαίνει το 3% σε αυτό το wallet address και μετά ο κόσμος θα αποφασίζει εκεί ό,τι έχει μαζευτεί, το πού θα κάνουμε τη δράση μας. Εκεί απλά λέω και εγώ ότι επειδή πιστεύουμε πολύ στο governance, αυτά τα νούμερα που δίνουμε τώρα είναι τα αρχικά και τα οποία σίγουρα θα δώσουμε μετά να αποφασίσει ο κόσμος τη διαμόρφωσή τους. Δηλαδή, αν θα παραμείνει το tax στο 10%, εάν θα είναι λιγότερο και πού θα γίνεται ο διαμοιρασμός. Γιατί πιστεύουμε πάρα πολύ ότι είναι και η ουσία του decentralized finance. Δεν θα αποφασίζουμε μόνο εμείς, πρέπει να αποφασίζει ο χρήστης, πρέπει να αποφασίζει ο κόσμος τελικά για το τι θα γίνει στο τέλος. Έτσι. Ακριβώς, το community. Ακριβώς. Έκτακτα. Ναι, από εδώ και πέρα να χτίσουμε σιγά-σιγά μέσω του social media που τώρα τα χτίζουμε το δικό μας community, έτσι. Να προσελκύσουμε κόσμο όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό. Να κάνουμε εκεί τη δικιά μας ομάδα, καινούργιες ιδέες. Σαν project επίσης, είμαστε ανοιχτοί στον οποιονδήποτε, είτε είναι developer, είτε είναι μια οικολογική άλλη οργάνωση, ο αρχηγός, η ομάδα ή οτιδήποτε. Οτιδήποτε μπορεί να έρθει σε εμάς, να επικοινωνήσει μαζί μας, να βρει και να τα βάλουμε κάτω και να μας δώσει καινούργιες ιδέες, καινούργια πλάνα στο τεχνολογικό κομμάτι, στο οικολογικό κομμάτι, πώς μπορούν να συνδυαστούν όλα αυτά. Δεν είμαστε μόνο εμείς και είναι αυτό. Δίνουμε την πρόσκληση σε όλους να έρθει να μας πει ότι ο καθένας στο κομμάτι του ό,τι μπορεί. Όπως λέει και ο πρόεδρος ο Γιώργος, δεν θέλουμε να σηκώσουμε μια σημαία ψηλά μόνοι μας. Δεν θα έχει αυτό νόημα. Θέλουμε να σηκωθούν πολλές σημαίες στο ίδιο ύψος, για το καλό του κόσμου. Έκτακτο, άψογα. Αυτή είναι η σωστή φιλοσοφία. Και αυτή είναι η φιλοσοφία του μέλλοντος και της αειφορίας. Αλλιώς δεν γίνεται. Τα παραδοσιακά κοινωνικά μοντέλα έχουν καταρρεύσει, τα βλέπουμε που καταραίουν, οπότε δεν μπορούν αυτά να ισχύσουν σαφέστατα και σε αυτό που κάνετε και σε οποιαδήποτε εταιρεία πλέον, στο governance και στο policy που θα κάνει από εδώ και πέρα για το μέλλον και τις επόμενες γενιές που έρχονται. Δεν θα σταθούν τα μοντέλα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Αυτό γίνεται στον πλανήτη μας. Έτσι και αν μου επιτρέπετε, φανταστείτε ότι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα σημείο που επί εκατοντάδες έτη καλλιεργείται και υπηρετείται η ύλη, ο πλούτος και κατ' επέκταση το σκοτάδι. Ας μην γίνουμε διαχειριστές του μαύρου. Ας προσπαθήσουμε να δώσουμε λίγο άσπρο, να δώσουμε λίγο φως και ο καθένας με τα δικά του χέρια. Και εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανος που ο Παναγιώτης, ο Χάρης, αυτοί τα παιδιά που είναι αδέρφια μου πλέον, έχουμε τις ίδιες αρχές, τις ίδιες αξίες και
Κοιτάμε τους πάντες κατάματα straight. Είμαστε δίκαιοι, ξεκάθαροι, οραματιστές, γιατί το όραμα είναι το σκαλοπάτι για την πρόοδό μας. Και όχι μόνο την πρόοδο δική μας, αλλά και της Ελλάδας μας και όλου του κόσμου. Άρα, νομίζω ότι αυτή η προσπάθεια να φέρουμε αποτέλεσμα, θα ήθελα όσο περισσότεροι Έλληνες, και όχι μόνο Έλληνες, αυτοί που μπορούν να καταλάβουν τι κάνουμε, αυτοί που δεν θα το δουν, ναι, τι να βάλω τώρα και πώς θα τα βγάλω και τι θα βγάλεις. Ας υπηρετήσουμε την καλοσύνη της ψυχής μας, ας δώσουμε πράξεις για αυτά τα οποία, πράξεις οι οποίες θα είμαστε περήφανοι για το μέλλον και πράξεις οι οποίες τα παιδιά μας θα είναι περήφανα για μας. Είναι το legacy, είναι η κληρονομιά που θα αφήσεις. Ναι, ακριβώς. Και είμαι πολύ βέβαιος ότι το έχω δει, το έχω βιώσει μέσα σε αυτό το ταξίδι της Aquahelp, αυτό το όραμα, αυτό που συμβαίνει. Πραγματικά υπάρχει μια θετική επιρροή από το σύμπαν και μας πηγαίνει μπροστά. Αυτό που σίγουρα έχω να δεσμευθώ με τη ροή του αίματός μου είναι ότι αυτή η ομάδα είναι δίκαιη και θα είναι δίκαιη για πάντα, είναι διάφανη και θα είναι εκεί και έχει αξίες και αρχές οι οποίες είναι αναλύωτες. Γιατί ας μην ξεχνάμε, ό,τι κάναμε φέτος, το κάναμε με αυτοχρηματοδότηση. Δεν είχαμε αυτό σας τιμά ιδιαίτερα, Γιώργο μου, αυτό που κάνατε. Οι αξίες οι οποίες έχετε είναι αξίες του παρόντος και του μέλλοντος, γιατί όπως είπαμε και πριν, τα παραδοσιακά οικονομικά μοντέλα καταραίουν μπροστά στα μάτια μας, ιδίως αυτούς τους μήνες και με αφορμή τον COVID, από την Ευρώπη, από την Αμερική και από την Κίνα, η οποία και αυτή μπήκε στο κομμάτι του δυτικού καταναλωτισμού και και αυτή. Λοιπόν, καταρρεύσαν και αυτή την πατήσανε. Τη μολύναμε και αυτή. Έτσι. Και εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι θα σας δουν τη συγκεκριμένο εκπομπή που κάνουμε, τη βλέπει όλοι οι Έλληνες, ο ελληνισμός και στην ομογένεια. Και να σας πω, βάσει με τα τελευταία analytics μας, το μοναδικό μέρος στο οποίο δεν έχει ανοίξει κάποιος στο Crypto Advance είναι η Ανταρκτική. Μόνο εκεί δεν έχουμε φτάσει. Σε όλες τις υπόλοιπες χώρες έχουμε βάλει πόδι. Όποιοι είναι εκεί μας έχουν δει, γιατί έχουμε και την αγγλόφωνη version μας φυσικά. Το μήνυμα θα περάσει. Αυτό έχω να σας πω εγώ. Υπέροχα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Ό,τι θέλετε να συμπληρώσετε, Παναγιώτα, θες κάτι άλλο να συμπληρώσεις, να δείξεις, μπορείς να το δείξεις. Ίσως λίγο την πλατφόρμα του ICO, αν θα ήθελα. Να τη δούμε λίγο και αυτή. Ναι, και κάνε μας πάρει ένα search να μας δείξει λίγο το... αναλυτικά για το πώς θα φύγουν από το ICO. Τα link θα τα έχουμε όλα βασικά, εννοείται. Είναι όλα αναλυτικά εδώ. Η πλατφόρμα του Initial Coin Offering, να τη δείξουμε. Εδώ όποιος χρήστης μπαίνει, κάνει... Κάνε μας share screen, γιατί δεν έχεις τώρα σε screen. Ναι. Μισό λεπτάκι εδώ. Ναι. Να το δούμε και αυτό, να τους εξηγήσουμε πώς θα μπουν. Το βλέπουμε, έτσι. Εδώ είμαστε μετά το login, μετά την εγγραφή και το login. Πλέον υπάρχει επιλογή και για ελληνικά στη γλώσσα. Μπράβο, τέλεια. Τι δέχεστε αυτή τη στιγμή για exchange το token, δέχεστε Ethereum, δέχεστε Bitcoin, τι μέθοδο? Δεχόμαστε USDT και επίσης μπορεί κάποιος να αγοράσει και με χρεωστική πιστωτική κάρτα. Εδώ μπορούμε να το δούμε αυτό. Βλέπουμε το περιβάλλον, εδώ μπορείς να... Τα coins τα οποία αγοράζουν τώρα στο ICO παραμένουν μέσα στο δικό σας πορτοφόλι στην πλατφόρμα αυτή. Ναι. Τώρα, παραμένουν στην πλατφόρμα. Θα μπορούν να τα μεταφέρουν σε οποιοδήποτε ERC20 πορτοφόλι, σωστά? Ναι. Ακριβώς, με το listing. Ναι. Έκτακτα. Αυτό θα γίνει πριν το listing αρχικά. Ήδη δουλεύουμε για να γίνει όσο το δυνατόν να μας δημιουργεί από contract. Αλλά από εδώ, ναι, θα περάσουμε στο listing με όλα τα στοιχεία και όλα τα logs. Ο καθένας θα πάρει το πορτοφόλι, το address του, το μοναδικό address του στο MetaMask και όπου μπορεί να ανοίξει ένα λογαριασμό. Πλέον το smart contract μας θα είναι διαθέσιμο, θα μπορεί να το κάνει και όπου εκείνος θέλει. Εδώ είναι όπου μπορείς να αγοράσεις, που γράφεις τον αριθμό των token σου, πόσα λεπτάκι να βγάλει να πάρει. Εδώ δείχνει την τρέχουσα φάση, το πόσα έχουν συνολικά. Εγώ έχω να σας πω ένα μπράβο, γιατί αναλάβατε βράδυ, σηκώσατε μανίκια, δουλέψατε σε ένα δύσκολο κομμάτι που είναι το blockchain. Είχατε ένα project το οποίο έχει και ηθική και φιλοσοφία και τεχνολογία. Οπότε είμαστε χαρούμενοι και τιμή μας που σας είχαμε στο Crypto Advance στο show. Να μας τα δείξετε καλά. Και εμείς με τη σειρά μας θα κάνουμε το χρέος μας να διαβάσουμε το μήνυμα. Ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία.
Ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν έχουμε κάνει ακόμα αποφώνηση. Παναγιώτη, σταμάτα να θες λίγο το share screen σου για να κλείσουμε. Ναι. Έλεια. Οπότε τώρα και επίσημα και με full screen σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Και θα υπάρξει ανταπόκριση και από εμάς προσωπικά θα συμμετέχουμε σε όλο αυτό. Και φυσικά ο καθένας αξίζει να έχει ένα μερίδιο αυτού του project, γιατί όπως είπες πολύ σωστά, Γιώργο, είναι και κληρονομιά που θα αφήσουμε στα παιδιά μας αύριο μεθαύριο να θυμούνται ότι κάτι κάναμε κι εμείς για αυτόν τον κόσμο, να τους τον αφήσουμε καλύτερο. Ιδίως όσοι είναι γονείς, που και εγώ είμαι γονέας, γνωρίζω ότι κάτι πρέπει να αφήσει στο παιδί μου και να γνωρίζει, γιατί όλα πλέον καταγράφονται αυτά που κάνουμε. Αφήνουμε το ψηφιακό μας αποτύπωμα ίσως και για πάντα. Να ξέρω ότι κάναμε κάτι καλό για την κοινωνία και τον κόσμο μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Γιάννη. Ευχαριστούμε πολύ.